Παιδιά, σήμερα θα κάνουμε vlog Αθήνα. Τι θα κάνουμε? Ναι, και είμαστε εδώ με δύο γαϊδούρια. Τον άμπαλο David. Όμις! David! Κοιτάξτε κινητό. Και αυτός έχει 4-6 και αυτός 4-5. Ματθαίος σε είδα. Ματθαίος! Πάμε λίγο έξω. Εδώ είναι η πόρτα. Κάτσε εδώ το ματάκι. Πάμε και βγαίνουμε κότα. Εσύ είσαι ο κότσας. Να, κοίτα. Δεν μπορώ να δείξω το ματάκι. Έχω καινούριο κινητό. Ένα νερό. Ένα νερό. Πάμε στο υπολογιστή. Τσιρίζει ο Μάθεου. Η μαμά μου. Μαμά. Θεία. What? Αυτό είναι το κινητό που ταξίδεψε λίγο για λίγο καιρό. Ναι. Τι είναι η οθόνη. Ωραίο φίλο. Ωραίο κλέφτη. Ματθαίος. Είναι και καλός κλέφτης, όμως έπρεπε να αφήσει. Το καημένο. Πάμε λίγο στο μπαλκόν. Δεν μπορώ να... Κάτσε Παύλο, κάτσε να τρομίσεις. Δεν με νοιάζει! Βοήθεια! Μαθέ, σήκω λίγο. Βγήκα απ' έξω. Τι είναι εδώ? Έχει κάτι πακ. Αθήνα. Το τρένο! Τρένο. Έφυγε! Τι αμαξάρα είναι αυτή. Θεία πάλι. Τι είπες, θεία? Τι φτιάχνεις, τι κάνεις? Βίντεο. Δεν το ξέρω να το τραβώ. Μπορώ να κρεμαστώ εδώ άνετα. Κατά λάθος έβαλα το δάχτυλο. Έβγαλες το τρένο. Ναι. Μπορεί να μην είναι. Τα παπούτσια Ματθαίου. Τα Adidas βρήκα. Adidas. Δώσε να το βάλω εγώ. Τα παπούτσια πάνω. Εσύ βάλε κάτι πάνω. Συνεχίζουμε σε λίγο. Τώρα έλεξα κάμερα. Πάλι θείας. Πάλι θεία. Πόσες φορές η θεία? Ω, τρένο. Έχει και gravity. Κάτι ανθρωπάκια. Ματθαίος πάλι. Φάτσα νουμπίδιων όταν χάνουν. Ένα αμαξάκι με δείχνω. Δεν με λένε Λάμπρο. Κάτι παπουτσιά. Τι. Δεν βλέπω τίποτα. Να είμαστε στην τουλάπα. Θα πω ότι εδώ είναι κάτι στρώματα, πάνω κάτι ρούχα. Τα πόδια μου είναι ψεύτικα. Και να βγούμε.
Βγήκα από την ντουλάπα. Άνοιξε μωρή. Μην ανοίξεις μωρή. Ούψ. Γεια. Μου κλείσε η θήκη. Πατήστε τον. Αυτό είναι κάτι. Το πάτησα. Ακούστηκε ένα τραραραρ όταν πάτησα εκείνο εκεί. Ακούς. Δεν μιλάει. Φοβάται. Έχουμε ένα νερφ. Τον Σούπερμαν. Εναντίον, που είναι ο Batman. Πού είναι ο Batman? Hey, Batman, come here. Πού είναι ο Batman? Batman, άμα δεν σε σπάσει το ξύλο. Κάτσε, θα του βγάλω το πόδι από τους νεοφόβους. Spider-Man. Κάτσε να ψάξω. Superman. Στο μεγάλο ντέρμπι. Spider-Man. Τώρα θα μου πείτε τι κάνω αυτά. Ωραία, ξεκανόμαστε άστους. Κάνουμε βίντεο παιχνίδια. Όχι βίντεο παιχνίδια, βίντεο παιχνίδια. Έτσι. Παίζει Champions 4 όμως έξω. Superman! Μπερδεύτηκα με το Spider-Man. Superman, μ' αρέσει η φάτσα μου. Και εσένα σου αρέσει η φάτσα μου. Πάμε. Εναντίον. Είμαι τόσο, δεν έχω ένα χέρι. Το ξέρεις και εσύ. Το σπάσα εχθές. Ήμουν με μια χάση που φορούσε γάζι. Γιατί της έσπασε το χέρι. Δεν ξέρω τι λέω. Πάμε. Kim Jong-un. Ναι. Kim Jong-un. Σούπερ κίνηση. Kim Jong-un. Σούπερ βόμβα. Βόρεια Κορέα. Θα ρίξω βόμβα. Atomic bomb. Ατομική βόμβα Kim Jong-un. Hello, Spider-Man. What's up? Hello, what's up? Μην θέλεις να τα πάρω. Να. Τσερούκλα τσιμπήμα. Τον καρφώνει. Τον πετάει. Μπαίνει ο παδός. Ευχαριστούμε. Όποιος βγει έξω από το κινητό χάνει. Από την κάμερα.
Ατόμιρ! Νίκησε! Δεν μετράει. Rope break. Σκάτω να φας. Σούπερ κίνηση σκατών. Ouch. Κίνηση σκατών έκανες. Κίνηση σκατών δεύτερη. Έχασες. Καλό παιχνίδι. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βίντεο και από το Σούπερμαν. Σε ευχαριστούμε που είδατε τη σούπερ νίκη μου. Σας ευχαριστώ. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Κοιτάξτε τώρα από τα φώτα στο breakdance. Spider-Man, είμαι στο καράβι. Στον Καρλόβαση της Σάμου, παραλαμβάνω άφηξη στον Καρλόβαση της Σάμου. Ευχαριστούμε. May have attention is ladies and gentlemen, arrival at Karlovasi of Samos. I repeat, arrival at Karlovasi of Samos. Thank you. Προσοχή παρακαλώ κυρίες και κύριοι, άφηξη στον Καρλόβαση της Σάμου, παραλαμβάνω άφηξη στον Καρλόβαση της Σάμου. Ευχαριστούμε. May I have attention is ladies and gentlemen, arrival at Karlovasi of Samos. I repeat, arrival at Karlovasi of Samos. Thank you. Ρίζω από το καράβι. Και φεύγει. Τι λέει? George.
ηχείο. Προσοχή παρακαλώ κυρίες και κύριοι, άφηξη στο Καρλόβαση της Σάμου. Επαναλαμβάνω, άφηξη στο Καρλόβαση της Σάμου. Ευχαριστούμε. May I have your attention, ladies and gentlemen, arrival at Karlovy of Samos. I repeat, arrival at Karlovy of Samos. Thank you. Καρλόβαση. Μου τελειώνει η μπαταρία. Beep beep.